Με ψεσινή του απόφαση, ο γνωστός διεθνής οίκος Standard & Poor's αναθεώρησε τις προοπτικές της κυπριακής οικονομίας από σταθερές σε θετικές. Και αυτό δείχνει καθαρά και αμερόληπτα την πορεία προόδου στην κυπριακή οικονομία. Είναι ενδεικτικό ότι ο διεθνής οίκος διευκρινίζει πως εκείνο που χρειάζεται για να αναβαθμιστεί ακόμα περισσότερο η οικονομία μας είναι να συνεχίσει να ανακάμπτει και την δημοσιονομική πολιτική που πρέπει να παραμείνει σε γενικές γραμμές σταθερή. Δηλαδή χρειάζονται οι πολιτικές της σημερινής κυβέρνησης. Εξάλλου, η αξιολόγηση αυτή επιβεβαιώνει την αναπτυξιακή πορεία της Κύπρου. Η εκτίμηση των Standard & Poor's είναι ότι και στα επόμενα χρόνια, 2017 με 2020, η κυπριακή οικονομία θα τρέχει με πραγματική ανάπτυξη της τάξης του 3%. Πρέπει να σημειώσουμε μάλιστα ότι η ανάπτυξη αυτή οφείλεται στην ανάκαμψη των εξαγωγών υπηρεσιών, των επενδύσεων, αλλά και της απασχόλησης. Μία ακόμα απόδειξη ότι βελτιώνονται οι συνθήκες απασχόλησης και η καταπολέμηση ανεργίας στη χώρα μας. Όλα αυτά δίνουν απαντήσεις σε κάποια ερωτήματα που συζητιούνται αυτές τις μέρες. Έχουμε τις αμερόληπτες απαντήσεις τρίτων, ότι η Κύπρος βρίσκεται οριστικά σε αναπτυξιακή τροχιά και έπονται αναβαθμίσεις που θα μας φέρουν σε επενδυτική βαθμίδα. Δεύτερον, η απασχόληση ανακάμπτει μαζί με τις επενδύσεις και με αυτόν τον τρόπο μειώνεται η ανεργία. Τρίτον, το κλειδί για την θετική προοπτική είναι να συνεχιστούν οι πολιτικές που ακολουθούμε σήμερα, οι πολιτικές της κυβέρνησης Αναστασιάδη. Είναι σε αυτή την πορεία που θα μπορέσουμε να εξετάσουμε στη συνέχεια και όποιες αλλαγές, μισθολογικές ή άλλες, που χωρίς να αποκλείονται, δεν μπορεί βέβαια να συζητηθούν στην διάρκεια της προεκλογικής περίοδου.